Ωραία. Αυτή είναι η τρίτη μας συνέντευξη τώρα για τις Αλκιονίδες. Η τρίτη σου, η πρώτη δική μας. Ναι, τρίτη γενικά όμως το τμήμα. Και θέλουμε γενικά για τις Αλκιονίδες, είπαμε σε ραδιοφωνικό τμήμα, να είμαστε ενεργοί και να ακούσουμε και εμείς και οι υπόλοιποι τις εμπειρίες σας ως παλιοί κοινοτικοί γενικά, από όσες συνεντεύξεις έχουμε πάρει. Και αυτό, βασικά κυρίως. Ναι, εμπειρίες, στιγμές, αστεία, σκηνικά, τέτοια πράγματα. Πώς ήταν τότε η κοινότητα? Και Πώς είναι τώρα? αλήθεια. Νομίζω καλύτερα θα ήταν. Πλέον νομίζω ότι έχει Καλύτερα. Από άποψη κόσμου. Και κόσμου και όσον αφορά το μεράκι και το, ας πούμε, την αγάπη που έδινε, ας πούμε, όχι την αγάπη, αλλά το ενδιαφέρον και το παρόν που έδινε ο κόσμος παλιότερα. Γιατί τώρα νιώθω ότι είναι λίγο πιο ότι άντε όποτε καθίσει να πάω. Ναι. Α, δηλαδή τη συνέπεια λέτε, έτσι. Ναι, και τη Λοιπόν, συνέπεια. Λοιπόν, σε εμάς υπήρχε μια διαδικασία που εντάξει, δίναμε ραντεβού στα τμήματα. Δηλαδή, ξέραμε τάδε μέρα είναι το τάδε δραστηριότητα, ρε παιδί μου. Πώς κάνουν τα παιδάκια δραστηριότητα. Ωραία. Ξέραμε ότι είναι το... Αγχωνόμασταν κιόλας. Εγώ είμαι και ένας άνθρωπος που αργούσα στις πρόβες. Η Λατζουράκη, η Μυρσίνη. Οπότε τρέχαμε, γενικά εντάξει. Απλά δεν ξέρω τώρα, εμείς δεν ζούσαμε σε μια ψηφιακή εποχή. Δεν μας τραβούσε, δεν μας αποσπούσε κάτι άλλο την προσοχή μας. Οπότε γενικότερα η ανθρώπινη επαφή ήταν πιο έντονη. Η επικοινωνία ήταν λιγότερη, δυσκολότερη λιγότερη. Εντάξει, λιγότερα τα μέσα που επικοινωνούσες. Οπότε όλα ήταν στο μιλητό ότι έπρεπε να δώσεις ραντεβού για να βρεθείς. Ναι. Ήμασταν στο μετέχμιο που ανακαλύφθηκαν πήραμε κινητά, ας πούμε. Από εκεί και πέρα. Όντως υπήρχαν... εμείς ψαχνόμασταν, ρε παιδί μου, ποιοι είναι μουσικοί, ποιοι ασχολούνται με τη λογοτεχνία. Ίσως είχαμε μεγαλύτερη επαφή με το χαρτί, σαν υλικό. Δηλαδή τα παιδιά που ασχολούνταν με το λογοτεχνικό ή το θεατρικό έπρεπε να ψάξουν να διαβάσουν τόμους, ας πούμε. Να μπει σε μια βιβλιοθήκη, να τα ψάξεις όλα χειροπιαστά. Δεν υπήρχε εύκολη αναζήτηση σε κάποια πλατφόρμα να σου λύσει τα χέρια. Εντάξει. Είτε έπρεπε να γράψουμε εμείς με το χέρι. Ήταν δηλαδή και μια δυσκολία τέτοιου είδους. Δυσκολία και ίσως και σε μια κατάσταση του να σκεφτείς και να δημιουργήσεις και σε αυτό το θέμα. Τι άλλο, η πολιτικοποίηση ήταν μεγάλη. Δηλαδή, είμαστε στο μετέχμιο της... με βλέπετε, πιστεύω. Λοιπόν, ναι. Ήμασταν στο μετέχμιο της γενιάς μετά το Πολυτεχνείο, όπου ήταν η γενιά του 80, ας πούμε, οι οποίοι αποπολιτικοποιήθηκαν. Είχαμε ζήσει την ήττα του 90, όπου κατέρευσαν κάποια καθεστώτα για κάποιες ελπίδες, ίσως οι ιδέες ματαιώθηκαν και έπρεπε να ξαναβρούμε τα βήματά μας σε έναν νέο κόσμο που έδειχνε τις ματαιώσεις από την άλλη πλευρά. Συνεχίζονταν διάφορα πράγματα και έπρεπε να βρούμε εμείς πάλι τα βήματά μας στον καινούργιο κόσμο αυτόν, που σε πολλές περιπτώσεις μας θεωρούσε εμάς και λίγο γραφικούς. Ότι είμαστε ξεπερασμένο είδος, ρε παιδί μου, υπό εξαφάνιση. Κάτι πολύ σαν ζωάκι. Ξέρω εγώ που ασχολείται με τον πολιτισμό, τώρα, με το θέατρο, με αυτά. Ξέρω εγώ, ενώ όλα πηγαίνανε γιούχου κλαμπ, ξέρω εγώ, εκδρομές, δαπάρα και τέτοια πράγματα. Λοιπόν... Χαίρομαι που και τότε ήταν πάνω κάτω το ίδιο. Έτσι. Ναι, όντως είναι η ίδια κοινότητα. Τελικά δίκιο είχα. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Ότι
πλέον κρύβεται αυτό. Ναι, ισχύει. Ότι δεν το λέμε. Ενώ σας ακούω το λέτε με καμάρι ότι ήταν έτσι και πολύ καλά. Αλλά πλέον δεν το... Ενώ υπάρχει, ρε παιδί μου, μέσα εδώ μία πολιτικοποίηση από το 95% των ατόμων που βρίσκονται εδώ πέρα, δεν το λέμε. Δεν υπάρχει προβολή, ας πούμε, αυτής της άποψης. Και όλας είναι λίγο απογορευτικό, νομίζω, πλέον, ότι το να στιγματιστείς με αυτόν τον τρόπο σε κάνει να κινδυνεύεις να χάσεις τη δημοσιότητα ή να χάσεις την εκτίμηση από κάποιους άλλους γύρω. Και να πω ότι είναι εξτρεμιστικές απόψεις ακραίες. Εντάξει, εμείς ανεβάζαμε Μπρέχτ, ας πούμε, στο θέατρο. Θεατρική ομάδα. Ναι. Όλοι ξέρουν πάνω κάτω τι ο Μπρέχτ. Ναι. Αλλά δεν ήμασταν σέχτα κομματικοί. Προφανώς. Ναι. Ούτε εξτρεμιστικές απόψεις πιστεύω υπήρχαν. Ναι, εντάξει. Επίσης είχαμε παιδιά που ήταν από όλο το φάσμα. Ναι. Μπορώ να πω. Εντάξει. Σαφώς ούτως ή άλλως των πραγμάτων. Δεν είναι... Αν δείτε μια συναυλία που υπάρχει, είναι ο Στέλιος ο Σικάς, που είναι σε έναν χώρο, πολιτικά. Είναι ο Νίκος Σεργελίδης, που έχει γράψει το Άσυλο, ένα υπέροχο τραγούδι. Πάλι ακούγεται και αυτό. Αλλού είναι ο Νίκος. Αλλά πάλι, αυτά είναι ανατρεπτικά. Εκ των πραγμάτων οι συλλογικότητες είναι ανατρεπτικές, παιδιά. Εκ των πραγμάτων να φύγεις από τον ατομικισμό και το να κάθεσαι στο σπίτι σου ή την παρεούλα σου με την οποία θα βολεύεις κτλ. Ή από την εκπαιδευτική διαδικασία που υπάρχει στα πανεπιστήμια ως εργαλείο που θα σου δίνει λεφτά, αλλά μπαίνεις σε με άλλους ανθρώπους, διαμορφώνεις μια προσωπικότητα, επικοινωνείς και με αυτόν τον τρόπο μόνο και μόνο με αυτόν τον τρόπο βλέπεις ότι αλλάζεις το κοινωνικό σύνολο, επηρεάζεις τάσεις μέσα στο κοινωνικό σύνολο, επηρεάζεις με τον πολιτισμό και παρεμβαίνεις μέσα στην κοινωνία δημιουργώντας, πάλι και αυτό είναι κάτι πολιτικό. Ένα επαναστατικό, ας πούμε, εξώφυλλο του περιοδικού της κοινότητας στα σύνορα, που αμφισβητούσε τους Ολυμπιακούς Αγώνες και είχε κάποιους κρίκους, οι οποίοι μπαίνανε μέσα σε ένα μπουκάλι κοκακόλα, κάποια μπουκάλια κοκακόλα, όπως πετάνε τους κρίκους και μπαίνουν με το μπουκάλι. Ναι. Ωραία. Αυτό το έφτιαξε ο Νίκος ο Μαθιουδάκης, ο οποίος στην Ελλάδα πολλά βιβλία που αφορούν τον Καζαντζάκη, τέλος πάντων, και ο Νίκος πάλι ήταν αλλού. Δεν ήμασταν μια πολιτική κλειστή ομάδα. Όλοι πιστοί ήμασταν. Αλλά ξέραμε ότι μέσα από την πράξη μας αυτή, του να βρισκόμαστε όλοι αυτοί οι άνθρωποι από διαφορετικές καταβολές και με διαφορετικό τρόπο σκέψης, συνθέτοντας, έχουμε συγκεκριμένη κατεύθυνση. Η τέχνη ούτως ή άλλως είναι ανατρεπτική, δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δεν είμαστε παλιάτσι, ας πούμε, που μας πληρώνει ένας βασιλιάς. Άρα έτσι συναισθανόμασταν και όλη την ιστορία. Άλλος ερχόταν μόνο και για να κάνει τέχνη, ρε παιδί μου, να τραγουδήσει τραγουδάκι. Εντάξει. Κάποια στιγμή, ας πούμε, η πρώτη συναυλία μουσουλμάνων, που μουσουλμάνοι μουσικοί από τη μειονότητα συμμετείχαν σε εκδηλώσεις γενικότερα της πλειονότητας, ήταν της κοινότητας νέων. Οι τότε λεγόμενοι Ντεϊσίμ, αργότερα Βαλκανατόλια, στους οποίους υπήρξε και κιθαρίστας. Με του Χαλίλ Μουσταφά στο τραγούδι, ο Μεχμέτ στο βιολί, ο Μεχμέτ Μουσταφά, ο Βεϊσέλ Αχμέτ, ο Βερεμερίδης που ήταν και κοινοτικός στο μπουζούκι το τριχορδό. Είναι δάσκαλος στην Καλαμάτα, στο μουσικό σχολείο. Και άλλοι.
ο Σκάν, ο Ροζέν, τέλος πάντων πέρασαν αρκετή μουσική από αυτό το σχήμα. Αλλά εκεί παίξαμε ελληνικά, τουρκικά, αρμένικα, διάφορα πράγματα. Και η πρώτη συναυλία, το πρώτο βήμα που δόθηκε σε αυτό το συγκρότημα ήταν από την κοινότητα νέων. Πολύ ωραίο. Wow, τέλειο. Έτσι, από την τοπική κοινωνία, από κάποιους περίεργους. Ότι. Αντιδράσεις, τώρα βάζετε, θα ακουστεί, Ναι. η γλώσσα θα ακουστεί. Για ποια περίοδο μιλάμε? Μιλάμε για 97 και μετά, κάπου εκεί πέρα. Οκ. Δηλαδή δεν υπήρχε έντονο στοιχείο ρατσισμού προς τους μουσουλμάνους εδώ πέρα. Ό,τι υπάρχει τώρα, υπήρχε και τότε. Δεν ξέρω αν υπάρχει τόσο έντονο. Εγώ πιστεύω ότι το βλέπω και όχι, αν όχι τόσο φανερά. Μπορεί η ποσότητα να είναι εκεί, απλά να μην είναι τόσο. Να μην το λέει ο κόσμος τόσο. Ναι, ίσως. Υπήρχε το 96, παιδιά, βρεθήκαμε σε μια κατάσταση που εγώ δεν ήμουν Κομοτηνή, ήμουν Θεσσαλονίκη τότε, δεν είχα περάσει ακόμα. Τέλος πάντων, υπήρχαν κάποιες γκρίζες ιστορίες. Δεν είναι το αντικείμενο και της εκπομπής τώρα. Ναι, οκ. Για να το ξέρουμε. Τότε με την κρίση των μνημείων, ας πούμε, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Και στη Θράκη. Δηλαδή, όποτε φταίξονταν οι δύο χώρες, έπιανε κρυολόγημα στην Κομοτηνή. Εντάξει. Διάφορα τέτοια είχαμε. Αλλά αυτά εδώ πέρα δεν ήταν το κυρίαρχο, δεν ήταν η κυρίαρχη ιστορία. Τότε και με καιρό υπήρχε βιομηχανική περιοχή στην Κομοτηνή. Αν έχετε δει και το σχετικό βίντεο που στείλα στη Στέλλα. Υπήρχε κάποια ανάπτυξη, υπήρχαν δουλειές. Πηγαίναμε για την πορεία, τέλος πάντων, των παραταξιών τους και της Ελλάδας το 2000, έτσι. Ενώ εμείς, ας πούμε, είχαμε καταλήψεις γιατί θα ιδιωτικοποιούνταν η σύντηση και θα καταργούνταν η δωρεάν μεταφορά των φοιτητών. Ναι, Έγινε τα έτσι. ίδια γίνονται. Έχει γίνει ήδη. Ναι, έχει γίνει δυστυχώς. Στην τελική. Ναι. Λοιπόν, εγώ όλο μιλάω, αλλά δεν ρωτάτε εσείς. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Το θέμα είναι πρώτα να μιλάς εσύ και αν έχουμε κάποια ερώτηση που δεν καλύπτεται, να ρωτήσουμε. Μιναριακού θα είναι δηλαδή η συνέντευξη. Μιναριακού τύπου. Εντάξει, να Τι ρωτήσουμε. τμήματα είχαμε, ξέρετε. Αυτό θέλαμε, Ναι, όντως να το θέλαμε να το ρωτήσουμε. ρωτήσουμε όντως. Αυτό θα ρωτήσω όντως τώρα, αλήθεια. Ναι. Εμείς, ας πούμε, Ωραία. έχουμε 7, 8. Πόσο είμαστε. Νομίζω Δεν τα είναι- έχω μετρήσει τι είχαμε. Θα μετρήσουμε εδώ. Τώρα, ναι. Λοιπόν, εμείς- ξεκινάμε. Ναι, Εγώ συμμετείχα στο θεατρικό και το μουσικό, Α. έτσι. Και στα δύο. υπάρχουν ακόμα τώρα. Υπάρχουν ακόμα, ναι. Και στο χαμαλιακό. Τι είναι αυτό? Αυτό που κουβαλάω πράγματα. Ναι, νόμιζα ότι ήταν. Δηλαδή είναι το... Δεν έκοψε. Εντάξει, Λοιπόν, αυτό πάμε. είναι τώρα πιο συλλογικό. Ναι, αυτό. είναι όλες πιο ομαδικό. Νομίζω ότι απλά είναι η κοινότητα πλέον αυτό. Ναι. Κανείς. Λοιπόν, είχαμε μουσικό, θεατρικό, λογοτεχνικό, Ακόμα υπάρχει. Εδώ πίσω είναι συντονίστρια. Την έχουμε εδώ πέρα. κινηματογραφικό. Ναι, Α, ωραία. το οποίο εντάξει και εμάς ακόμα υπάρχει. Παλιότερα είχε και τη μηχανή που είναι στο Rex, είπαμε. Το έχουμε πει Α. αυτό. Το είχαμε. Υπάρχει δηλαδή η μηχανή της κοινότητας, βρίσκεται στο χώρο του Rex. Μάλιστα, wow. Μάλλον. Είχαμε ακόμα, μια ναι. ραδιοφωνική ομάδα, η οποία Εμείς. εναλλάσσονταν, τώρα πήγαινε μια στον παρατηρητή, μια... Εντάξει, Ναι, εντάξει, δεν εμείς θυμάμαι αν φέτος ήταν τόσο ξεκινήσαμε. έντονη αυτή, Ναι. γιατί φοιτητικές ομάδες είχαν, το Ράδιο Ροδόπη είχε δική του, που την είχε οργανώσει ο Μάνος Κακλαμάνος. Ωραία, μάλιστα. Οκ. Μετά πήγε στον Τριανταφυλόπουλο. Τέτοιος τύπος ήταν. Λοιπόν, Ζούγκλα. τι άλλο θέλω να πω. Λογοτεχνικό είπαμε, θεατρικό. Ωραία. Αυτά ήταν τα σχήματα. Απλά στο μουσικό, λόγω του γεγονότος ότι είχαμε διαφορετικές αντιλήψεις,
διαφορετικά μουσικά σχήματα, πολλούς κιθαρίστες. Δηλαδή ήταν πολλά συγκροτήματα μέσα Στην κοινότητα είχαμε διαφορετικά σχήματα, ναι. Δηλαδή συγκροτήματα μέσα στο μουσικό ήταν και άλλα, δεν ήταν ένα. Βέβαια, δεν μαζευόμασταν όλοι μαζί. Οκ. Τα νέων. Okay. Όταν πήγα στην κοινότητα νέων, θα σας μιλήσω για αυτή την εμπειρία μου αργότερα. Λοιπόν, είχε ένα σχήμα, ένα μουσικό. Αλλά μετά, όταν μαζευτήκαμε οι υπόλοιποι, η γενιά του 97 και μετά, το 98, ναι, 99, λοιπόν, π.Χ. είχαμε ένα ελληνικό ροκ, ένα ξένο ροκ, δηλαδή εννοώντας αγγλόφωνο, είχαμε ρεμπέτικο και λόγω της συναυλίας που έγινε αφιέρωμα στον Νίκο Ξυλούρη, που ήρθε η Ουρανία, η γυναίκα του Ξυλούρη, ήρθαν και κάτι κριτικοί και παίξαμε λαϊκών δρομένων Κομοτηνής. Η Σοφία Ημενεσελίδου ξέρει περισσότερα για αυτά. Λοιπόν, εκεί φτιάξαμε και ένα το οποίο έπαιξε ξυλουρέικα. Δηλαδή ήταν κάτι ντεμή, είχε και έντεχνα, είχε και παραδοσιακό στοιχείο κτλ. Λοιπόν, ρεμπέτικο είπαμε και έντεχνο. Αυτά ήταν τα σχήματα, δηλαδή σχεδόν 4. Οκ. Ναι, εμείς το έχουμε πιο χύμα. Δηλαδή σε κάθε συναυλία μπαίνουν όλα τα είδη. Δηλαδή απλά τραγουδάκιος είναι ένα τραγουδής. Ναι. Εμάς τώρα είναι... Δεν το ξεχωρίζουμε. Εμάς τώρα είναι παραπάνω ότι έχουμε πιο λίγα όργανα. Δηλαδή δεν είναι τόσα σχήματα. Και 800 εκατομμύριες φωνές. Αυτό, και είναι πολλές φωνές. Και λιγότερα άτομα προφανώς. Ναι, αν ήταν... Ναι. Ακούγεται ότι έχουν πολλούς. Αλλά... Όχι, τα δικά μας θα δούμε λιγότεροι. Αυτό λέω, ναι. Βγάζουμε ένα πρόγραμμα live και είναι, ξέρω εγώ, ότι θα βάλουμε έτσι και θα τα ταιριάξουμε μαζί τα κομμάτια. Ναι. Και τα ελληνικά και τα ξένα και όλα τα είδη μαζί. Και δεν είναι, ας πούμε, ότι έχουμε οργανίστες για το κάθε είδος διαφορετικούς, γιατί δεν έχουμε αρκετούς οργανίστες για να παίξουν. Οπότε συνήθως όλα τα όργανα παίζουν σε όλα τα είδη μουσικής. Απλά αλλάζει ο τραγουδιστής. Ναι. Εντάξει, θα μπορούσατε να οργανώσετε κάποια μαθήματα ίσως μεταξύ σας ή να μπριζωθούν να σοβαρευτούν οι τραγουδιστές, να μάθουν τίποτα. Εδώ το κορίτσι έμαθε μπάσο για να έχουν μπασίστα, ουσιαστικά. Ναι. Έτσι. Πολύ ωραίο. Για να κάνουν πρόμηση. Ωραίο. Συνήθως που λέει οι αποτυχημένοι κιθαρίστες αναλαμβάνουν τους μπασίστες. Ελπίζω να μην ισχύει αυτό, βασικά. Τι σου είπε... Τι ωραία. Το budget της κοινότητας, όπως βλέπεις, είναι το ίδιο. Μόλις έπεσε το ρεύμα. Αυτό δεν οφείλεται στην κοινότητα, εντάξει. Οφείλεται στην κοινότητα της Κομοτηνής. Εμείς είχαμε πριν εδώ διακοπή, παιδιά, ρεύματος. Στην Νίκαια, στον Πειραιά κάτω. Πού στεγαζόταν η κοινότητα παλιά? Η κοινότητα έχει αλλάξει διαφορετικά στέκια. Το πρώτο που πέτυχα εγώ ήταν δίπλα στην Μητρόπολη. Ναι. Μητρόπολη, ξέρετε που είναι? Έτσι πιστεύω. Είναι η Λέσχη Κομοτηναίων. Ναι. Απέναντι είναι η Μητρόπολη. Ναι. Και στα δεξιά, έτσι όπως βλέπεις τη Μητρόπολη, θα δείτε ένα κτίριο νεοκλασικό. Η παλιά Εκεί μας είχαν παραχωρήσει το αριστερό δωμάτιο, τέλος πάντων. Κοντά στην καινούργια κοινότητα είναι. Τι ήθελα. Μου ξέφυγε. Λοιπόν, τι άλλο. Με κλασικό που ήταν δίπλα στο μαγαζί του Γκαϊφίλια του Θανάση, που είναι ένας τραγουδοποιός της Κομοτηνής, παλιός. Και εκεί εμάς μας στεγάσανε στο μοναδικό δωμάτιο που δεν θα κατέρεε το πάτωμα. Γιατί είχε μια κατεστραμμένη σκάλα που οδηγούσε στο υπόγειο και είχε και 2 δωμάτια που είχαν καταρρεύσει τα πατώματα. Ωραία. Έχει ανακαινιστεί αυτό, δεν θυμάμαι την οδό όμως. Δεν πειράζει. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα πάνω σε αυτό.
Έχουμε βρει σε μια ομάδα στο Facebook Ναι. φωτογραφίες από, ας πούμε, φωτογραφίες από παλιότερα χρόνια που είναι μέσα στο κτίριο της κοινότητας, είναι έξω από δηλαδή είναι μαζεμένα άτομα. Υπάρχει πιθανότητα να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις φωτογραφίες στο βίντεο που θα ανέβει στο YouTube, ας πούμε, να μπουν και να είναι σαν εικόνες? Εννοείται, γιατί αυτές εδώ πέρα οι φωτογραφίες έχουν ανέβει για δημόσια χρήση, δεν είναι. Ιδιαίτερα από την κοινότητα νέων μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Ωραία. Και από live του Ξυλούρη νομίζω βρήκαμε. Ναι. Μπορούμε... Και είναι και το βίντεο που υπάρχει και στο YouTube για το αφιέρωμα του Ξυλούρη. Okay. Σίγουρα. Ναι, υπάρχει Τέλεια. εκεί. Δεν ξέρω, αυτά πρέπει να τα έχει και η Σοφία Μενεσελίδου. Κανονικά τις έχει τις φωτογραφίες από το Δήμο. Η Μυρσίνη Λατζουράκη. Μπορείτε να μιλήσετε μαζί της Τέλεια. και να σας το δώσει. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Τώρα, γενικά, με τα τμήματα που ήταν παλιά, με τις φωτογραφίες που έχουμε βρει, εμείς βλέπουμε ότι η κοινότητα είχε κόσμο, γενικότερα. Και είχε Ναι, πολύ είχε. κόσμο. Είχε. Δηλαδή, για πες. Εγώ βασικά κυρίως θα ήθελα να μάθω, εσύ που είπες κιόλας πώς μπήκες στην κοινότητα και με την εμπειρία σου, επειδή ήταν αυτό το ότι ήταν από στόμα σε στόμα, οπότε πώς γινόταν τόσο γνωστό, γιατί τώρα Πώς που είναι διαδόθηκε. τόσο γνωστό έχει σχεδόν τα μισά άτομα. Ναι. Γιατί υπάρχει Facebook, Instagram, TikTok, στέλνουμε μηνύματα και δεν έρχεται κόσμος. Ενώ τότε, 7 η ώρα έχουμε θεατρικό. Μπαμ, 15 άτομα, ξέρω εγώ. Ναι. Πώς γινόταν αυτό. Σε γενικές γραμμές, εντάξει, ψαχνώσουν τι θα κάνεις. Ναι. Όταν πηγαίνεις στην Κομοτηνή. Ήμασταν άτομα που ήμασταν ανήσυχοι. Γενικά του τι θα κάνουμε. Ο πολιτισμός δεν ήταν εισαγόμενος. Δεν υπήρχε δηλαδή διαδικασία ότι έρχονται θίαση να παίξουν θέατρο. Πολλά γκρουπ να κάνουν συναυλίες. Δυστυχώς. Ό,τι παραγόταν έπρεπε να παραχθεί από εμάς. Ναι. Λοιπόν, οποιονδήποτε μαθαίναμε, εντάξει, όποιος ήταν και εξωστρέφης κιόλας, λίγο σαν άνθρωπος, ότι παίζει κάποιο μουσικό όργανο, του λέγαμε, έλα, τάδε μέρα έχουμε πρόβα. Όπως έχει γίνει, ας πούμε, και με τον Παρίς, έναν μουσικό από τη μειονότητα που μένει στο χωριό Δήμη. Που είχα πάει εγώ, γιατί ήξεραν νυχολήπτη από εκεί, τον Αλή, και γνώρισα μέσα και του γιο του τον Ταϊφούν που παίζε πλήκτρα, τέλος πάντων. Και βρήκα μου συστήσανε τον Παρίς. Παρίς σημαίνει ειρηνικός στα τουρκικά, να ξέρετε. Ωραία. Και μου λένε, Ειρηνιάς. του λέω που παίζει Παρίς κιθάρα, μου λέει στο σπίτι μου. Πώς στο σπίτι σου, δεν είσαι συγκρότημα? Όχι, μου λέει. Λέω, έλα το Σάββατο, έχουμε πρόβα, τάδε ωραία. Να δούμε τι θα κάνουμε. Ήταν Και τι καλός να- δηλαδή. Ήταν καλός, λέω, ήταν καλός. Ναι, και τι να παίξω, μου λέει, τι παίζεις, του λέω, μου λέει τουρκικό ροκ. Ωραία, φίλε, λέω, τι θα γίνει. wow. Του λέω τώρα πάρε 2 CD και του δίνω τη διαίρεση του Βασίλη Παπακοσταντίνου, το δίσκο, σε CD, και του Σιδηρόπουλου ένα live. Ναι. Είχε. Και του λέω διάλεξε κανένα κομματάκι από εδώ μέσα. Προβάρε το άμα σ' αρέσει, θα έρθει να το προβάρουμε. Κατεβαίνει με το αγροτικό Μπαρίς στην κοινότητα, ξεφορτώνει από το αγροτικό, από την καρότσα, ένα λαμπάτο Marshall ενισχυτή και φέρνει μια Fender Stratocaster 2.500 ευρώ που κάνουν αυτές τις καλές. Wow. Που εμείς είχαμε κιθάρες των 200 ευρώ, ας πούμε. Έρχεται να ξεφορτώνει εκεί, από τα καπνάτα είχε βγάλει ο άνθρωπος, ας πούμε, και είχε αγοράσει τα μουσικά του όργανα. Και διάλεξε ένα του Σιδηρόπουλου, τέλος πάντων, το «Καλή τύχη μάγκες».
Και βγήκαμε και παίξαμε με αυτό το σχήμα, με διπλό σχήμα, δηλαδή 2 σχήματα. Επειδή είχαμε 2 πληκτράδες, 2 drummers, 4 κιθαρίστες, ξέρω εγώ, 2 μπασίστες, οπότε τα χωρίσαμε τα τμήματα και τα κομμάτια και βγήκαμε και παίξαμε στα Ελευθέρια στην πλατεία της Κομοτηνής. Αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα, για το θεατρικό, βγαίναν ανακοινώσεις, ρε παιδιά. Δηλαδή, όποιος ψαχνόταν λίγο. Κολούσατε αφήσεις και τέτοια, τύπου κοινότητα νέων σας καλεί. Κολούσαμε. Και κάτι φωτοτυπίες, ας πούμε, βγάζαμε, μην νομίζετε κάτι τυπωμένο. Ναι. Και γινότανε κάποιες ανακοινώσεις. Αλλά υπήρχε και στο Μιλιτόπολη. Ναι. Τα στέκια, δηλαδή, τώρα το Αλάβαστρον. Ναι. Το Διέξοδος που έπαιζε και η Ονηρία που ήταν αργότερα, ήταν στέκια που μαζεύονταν άνθρωποι που ασχολούνταν με τον πολιτισμό, είχαν μια συγκεκριμένη ιδιοσυγκρασία, attitude, που το λένε. Λοιπόν, και μεταξύ μας, ας πούμε, ναι, ερχόταν παιδιά που ενδιαφέρονταν. Έτσι. Και βλέπαν και τις εκδηλώσεις, τις παρακολουθούσαν και ερχόταν. Δηλαδή, αυτό γινόταν τότε. Εντάξει. Εγώ μια ακόμα ερώτηση που ήθελα να κάνω. Επαφή ανάμεσα σε διαφορετικά τμήματα υπήρχε, δηλαδή άτομα που ήταν σε ένα τμήμα και έπαιρναν μέρος μόνο σε αυτό, με άτομα που έπαιρναν μέρος μόνο σε ένα άλλο. Υπήρχε επαφή και υπήρχε τρόπος επικοινωνίας και δεσίματος, θα έλεγα, σε περίπτωση που δεν είχαν το κοινό του τμήματος. Ναι, και γίνανε, δηλαδή υπήρχε αυτή η επιδίωξη εξ αρχής. Όταν μπήκαμε το 97, τουλάχιστον, 98-99 τέλος πάντων που μπήκα εγώ, η πρώτη πρόταση που έφερα εγώ στην κοινότητα νέων στο θεατρικό ήταν να ανεβάσουμε τους Αχαρνείς του Αριστοφάνη σε διασκευή του Σαββόπουλου. Εντάξει. Ήμασταν, η φάση είναι ότι ήμασταν και πρωτοητές σε αυτή την πρώτη συνάντηση θεατρικού. Είπαμε να φέρουμε ο καθένας από ένα θεατρικό κείμενο που είχε σπίτι του. Και έφερα μόνο εγώ. Δεύτερη συνάντηση, σκάει μύτη μια παλιά κοινοτική και μας λέει «Τι είναι αυτό που κάνατε και αυτό το έργο που αποφασίσατε δεν πέρασε από τη Γενική Συνέλευση». Λοιπόν, αυτοί οι τύποι είχαν διώξει πολύ κόσμο τις προηγούμενες χρονιές. Μπορώ να πω ότι την κοινότητα νέων την κράτησε τότε ο Νίκος ο Σεργελίδης. Εντάξει. Ο Νίκος ο Σεργελίδης και το μουσικό ήταν πάλι στο μετέχμιο που φύγαν οι παλιοί, ήρθαν οι καινούργοι. Λοιπόν, γενικά υπήρχε και η κορυφαία εκδήλωση που συμμετείχε λογοτεχνικό, θεατρικό και μουσικό, αυτή η εκδήλωση με τον Νίκο τον Ξυλούρη. Εντάξει. Γενικότερα στις υπόλοιπες εκδηλώσεις δεν μπορώ να πω ότι εμείς καλύψαμε μουσικά, ας πούμε, να κάνουμε μελοποιημένη ποίηση, κάναμε. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Πρέπει να κάναμε παιδιά. Αλλά δεν ήρθαν το λογοτεχνικό να απαγγείλει. Ωραία. Ήρθε η κόσμωση. Στο Ξυλούρι όμως μαζευτήκαμε όλοι. Έγινε υπερπαραγωγή. Τέλειο κορυφικό. Και ήταν πρώτα αυτή η εκδήλωση με εμάς τους άσημους και ύστερα στην Αθήνα έγινε άσημους. Δηλαδή, παρόμοιο άσημο και ήταν Πασχαλίδης, Μακεδόνας, ποιος ήταν, ο Λιδάκης. Τέλος πάντων έγινε μια εκδήλωση στην Αθήνα στο θέατρο, πώς λέγεται, Βράχων, Λυκαβητού. Βράχων της Θεσσαλονίκη. Λυκαβητού. Όπου μας κάλεσε η Ουρανία η Ξυλούρη όλους να πάμε να παρακολουθήσουμε την εκδήλωση. Wow. Εκεί. Ναι. Πίστευτο. Ήταν ωραίο. Οπότε τότε γενικά όταν ξεκίνησαν κανονικά οι εκδηλώσεις κοινότητας είχαν μία αλφα απήχηση τουλάχιστον. Ότι είχαμε απήχηση εκδήλωση στο αμφιθέατρο.
λίγο... Είχαμε γεμάτο το ανοιχτό. Ναι, αυτό θέλαμε. Δηλαδή, αν είχε κόσμο, αν μαζευόντουσαν άτομα. Δηλαδή, Είχε γεμάτη πλατεία Κομοτηνής, χαμός. Εντάξει, ναι, γενικά ο κόσμος όπου έβλεπε να υπάρχει τζερζελές ή φασαρία, ναι. ερχόταν. Και αυτό πάλι Εντάξει. πώς το μάθαινε ο κόσμος. Δηλαδή, τώρα πάλι Instagram, TikTok το ανεβάζουμε, θα έρθει κόσμος. Τότε πώς γινότανε, δηλαδή πέρα από εσάς εδώ πέρα, τις κοινότητες και τους φίλους σας. Πώς θα το μάθαινε, πάλι καλούσατε αφήσεις, ας πούμε. Μια-δυο αφήσεις να μπαίνανε τώρα ή να γινόταν μια συζήτηση εκεί στο Αλάβαστρο, Ναι, ναι, ναι. σε άλλα πράγματα. Ερχόταν, ρε παιδιά. Ερχόταν. Ναι, εντάξει, το ακούω. Ή Και- μέσα στις εκδηλώσεις του, πώς το λένε, αν ήταν με συνεργασία με το Δήμο, πάλι, ας πούμε, Ναι. ποιος κόλλησε. Ναι. Έχεις να ρωτήσεις κάτι, Γιώργο? Παίρνω. Δεν θυμάμαι τι γινόταν με τα ραδιόφωνα της Κομοτηνής. Αν ήταν, πρέπει να είχαμε χορηγό τον παρατηρητή, είχαμε τον χρόνο. Κανονικά θα έπρεπε. Όπι, εντάξει. Επίσης είχαμε και επαφές και με το Ροδόπι TV. Και εκεί μας παρουσίαζαν. Κάτι γινόταν και εκεί. Οκ. Εντάξει. Ναι. Γιατί κάναμε τώρα πάλι ένα κύκλο, εκεί που ξεκινήσαμε την κουβέντα, πάνω στο, ας πούμε, ότι αν ο κόσμος ερχόταν, να υπήρχε αυτή η απήχηση. Γιατί πιστεύεις πλέον ο κόσμος, παρόλο που υπάρχει αυτή η διαφήμιση, που δεν είναι ότι γίνεται κάτι διαφορετικό, ίσα ίσα ο κόσμος έχει, όπως είπαμε πριν, έχει περισσότερους τρόπους να βρει την κοινότητα σαν κοινότητα. Έχει την πληροφορία. Δηλαδή έχουμε την πρόσβαση στην πληροφορία. Γιατί πιστεύεις ότι, τι έχει αλλάξει ίσως στην εκτίμηση, στο ενδιαφέρον που δείχνει ο κόσμος και στα πολιτιστικά και, ας πούμε, καλλιτεχνικά δρόμενα? Γιατί πλέον θα πει κάποιος, τώρα εντάξει το είδα και αυτό σαν αφίσα, αλλά γιατί να πάω εκεί? Δεν ξέρω, ίσως όλα είναι ζήτημα ντοπαμίνης που λέμε. Πόσο την ψάχνει ο άλλος, δηλαδή πού τη βρίσκει. Η ψηφιοποίηση και το κινητό και όλα αυτά απομονώνουν τους ανθρώπους. Μπορεί ο άλλος να μην αισθάνεται μοναξιά όταν κοιτάει το τηλέφωνο του, ας πούμε. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι. Πληρότητα. Με την εναλλαγή των shorts, ας πούμε, βίντεο, αισθάνεται μια πληρότητα. Οπότε δεν την ψάχνεις. Δεν ξέρω, δεν είμαι στο μυαλό των ανθρώπων, αλλά βλέπω όντως ότι αναπτύσσεται μια κατάσταση όπου οι άνθρωποι απομονώνονται και αποκτούν μια προσωπική σχέση με άτομα ανύπαρκτα, ας πούμε. Ναι. Και χάνουν την επικοινωνία. Τώρα εσείς πώς θα το ψάχνετε, πώς μπορεί αυτό το πράγμα που κάνετε να έχει μεγαλύτερη απεύθυνση, από ό,τι καταλαβαίνω. Ίσως θα έπρεπε να δημιουργήσετε πυρήνες σε μικρότερους χώρους πέρα από την κοινότητα, όπου θα εκφράζεστε. Βλέψω εγώ απόλυτα. Ίσως πιο καταδρομικές εκδηλώσεις σε χώρους που σπουδάζετε, ούτως ή άλλως ο άλλος θα είναι εκεί. Ναι. Σε συνεννόηση με τις σχολές, βέβαια, μην σας φέρουν τώρα τα μάτια, όπως γίνεται. Ναι, καλά τώρα. Για να το δει και ο κόσμος εκεί που υπάρχει, εκεί που είναι ο κόσμος, δηλαδή να το δουν μέσα Ναι, στην ναι. τους. Ή μπορεί να υπάρχουν τέτοια, μπορεί να υπάρχουν δρόμενα στη σχολή, 10 λεπτά, 1 τέταρτο ή ένα λίγη ώρα, που θα είναι η προπομπή για μια κεντρική εκδήλωση. Το είχαν κάνει νομίζω κάποια παιδιά, έπαιζαν μουσική. Πού? Στη σχολή μου. Νομίζω ότι ήταν, εκτός αν ήταν από κάτι... Α, ναι, κατάλαβα τι λες. Ναι. Τέλος πάντων. Το έχω δει να γίνεται αυτό. Τώρα και κανείς δεν ενδιαφέρεται νομίζω. Και τώρα... Πιο προσωπική επαφή. Παιδιά, ναι. δεν ξέρω, δηλαδή στο μιλητό, έλα.
Όπως κάνουν κάποιοι που λένε ελάτε στην τάδε παράταξη γιατί έχουμε στο ηχοδρόμιο τέτοιο, βραδιά και θα βρείτε αγόρια ή κορίτσια εκεί. Να ξέρω, δεν είναι σίγουρο. Απλά... Πάλι, πρώτο τραπέζι, είστε πολύ σπουδαίος. Εσένα έχουμε διαλέξει να το αποκτήσεις αυτό. Εμένα αυτό που μου κάνει εντύπωση σε αυτό που είπε η Αριάδνη είναι ότι δεν είναι πως δεν υπάρχει τρόπος να το βρει κάποιος. Αλλά το θέμα είναι ότι ακούω άτομα που το αναζητάνε. Δηλαδή, ακούω πάρα πολλούς ότι θέλω να κάνω αυτό, π.χ. με τη μουσική, που λέγαμε και για το μουσικό τμήμα. Και ενώ το προτείνουμε, το αναφέρουμε ότι υπάρχει, παρ' όλα αυτά συνεχίζει και ο κόσμος δεν έρχεται. Αυτό εγώ το βλέπω κιόλας ότι είναι πλέον οι άνθρωποι έχουν συνδέσει το να προβάλλουν τον εαυτό τους ως ντροπή λίγο. Δηλαδή, παρόλο που θέλουν να κυνηγήσουν κάτι, λένε τώρα ντρέπομαι να βάλω τον εαυτό μου σε αυτή την κατάσταση και να προβάλλω τον εαυτό μου με αυτόν τον τρόπο. Από την κριτική ίσως θα λέγα εγώ. Στο λογοτεχνικό, στο τέκι της κοινότητας. Ναι. Ο κύκλος ήταν όπως ήταν ο κύκλος των χαμένων ποιητών, έχει την ταινία. Κανονικός κύκλος. Καθένας απήγγειλε ένα ποίημα. Θυμάμαι υπήρχε διαφωνία στην κοινότητα που είχαν σκοτωθεί, να πούμε αν θα κάνουν σκοτεινούς ποιητές, Μποντλέρ και τέτοια ή κάτι άλλο. Ήταν δηλαδή θεμελιώδες ζήτημα τότε. Λοιπόν, είχαμε τέτοιες, δεν ξέρω τι να σας πω, και εκεί δεν εκτίθεσε, είναι πάλι κύκλος, ρε παιδί μου. Ή κάναμε και τις εκδηλώσεις στο Αλάβαστρο, σε μαγαζί, μικρό. Μπορείς να πεις ότι κάναμε καραόκε πάρτι, είχαμε κάνει και καραόκε πάρτι και έκανε και το μαγαζί καραόκε πάρτι. Και ερχόμασταν οι κοινοτικοί να συμμετέχουμε. Οπότε εντάξει, λίγο μεταξύ σοβαρού και αστείου ίσως έβγαινε αυτό. Πάρτι κάνατε. Παιδιά, και εμείς συναισθαλμένοι ήμασταν, δεν μπορώ να πω ότι είχαμε να εκτιθέμεθα σε κοινό. Πάρτι έκανε η κοινότητα τότε. Κάτι έκανε, ναι. Ναι. Κάναμε, δεν θυμάμαι όμως εγώ, ας ρώτα κανέναν άλλον. Που είπε ένας ιεράρχης. Δεν το θυμάμαι. Γινότανε. Ναι, και σε αυτό σε ένα τέτοιο πάρτι είχε γραφτεί και ο οδοντίατρος. Θυμάστε τον οδοντίατρο, το έχετε ακούσει? Όχι. Τι είναι ο οδοντίατρος? Γενεθλίων ήταν κάτι. Ο οδοντίατρος ένα κομμάτι που είχε γράψει Ναβίτσας, ένας που γράφει περίφημους σατυρικούς στίχους, και Γιάννη Μουγκαράκη, τέλος πάντων, μαζί με τον Γιάννη τον Κόλλησα. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, και εντάξει, έλεγε για μια ιστορία ενός οδοντιάτρου, ο οποίος αντί για τιτάνιο, έβαζε βίδες, λαμαρινόβιδα στους ασθενείς. Υπήρξε ένα σκάνδαλο τότε. Και έλεγε το τραγούδι «Κακούριο δοντίατρε, τι μου έκανες προχθές, το δόντι που μου έβγαλες ήταν υγιές. Μια εκατοστάρα σου ρίξα γιατί ήσουνα και φίρμα, εσύ όμως μου έδεσες τα ούλα μου με σύρμα. Πονάω, οδύρωμαι και κλαίω, το δόντι που μου έβγαλες, όχι, ποτέ δεν το ξεχνάω, τέλος πάντων». Ωραίο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Κάναμε σκηνάδικο αυτό. Τέλειο. Εντάξει. Γενικά, σαν ομάδα που ήσασταν, γράφτηκε δικά σας κομμάτια? Ναι, υπήρχε κάποια περίοδος που γράφτηκαν πάρα πολλά. Δηλαδή υπάρχει συναυλία, μου φαίνεται, της προηγούμενης γενιάς που έγραφαν. Ο Σικάς έγραφε, ο Σεργελίδης έγραφε. Δεν θυμάμαι τώρα, οι παλιότεροι τους θυμούνται όλους τους παλιότερους που γράφανε.
Και καθόταν και τα παίζανε, βεβαίως, ο ένας τα κομμάτια του αλλού. Wow, πολύ, πολύ Ένα- ωραίο. υπάρχει- Αυτό έφυγε την ώρα. Ναι. Και υπάρχει και δίσκος, ρε παιδιά. Υπάρχει Αλήθεια. δίσκος του Θανάση Γκαϊφίλια, που Lost εκδόθηκε Media, από το, λέγεται Επιτυχίο. Και όλες οι συνθέσεις Επιτυχίο. είναι από παιδιά της κοινότητας νέων. Wow. Lost Media της κοινότητας. Με παραγωγή Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Θα το ρωτήσω. Πω, δηλαδή υπάρχει αυτό το πράγμα. Live εδώ. Υπάρχει στο YouTube αυτό. Υπάρχει πουθενά, ας πούμε, να το ακούσουμε αυτό το πράγμα. Παίζει. Πώς τον λένε τον κύριο? Αν τα ονόματα ξανά. Ο δίσκος λέγεται Επιτυχίο, παιδιά. Επιπτυχίο. Του Θανάση. Ο Γκαϊφίλιας τραγουδάει εκεί Γκαϊφίλιας. μέσα, ρε παιδί μου. Και δεν θυμάμαι αν τραγουδάει και ο Μίλτος ο Πασχαλίδης, δεν θυμάμαι. Όποιος. Ο Λαστόπουλος τραγουδάει πάντως. Μισό είπατε ο Μίλτος ο Πασχαλίδης. Ο Ο Λαστόπουλος ένας. τραγουδάει, ο Λαζόπουλος. Της- Ο είπα, γνωστός Λαζόπουλος. Ο γνωστός, ναι. Τώρα εγώ δεν ξέρω αν τρώω τρόλι, αν Ναι, θα ούτε- σας ισχύουν Δεν αυτά ξέρω, που λες. δεν ξέρω τι να πιστέψω αυτή τη στιγμή. Όχι, ο Λαζόπουλος ήταν από τους πρώτους, από τα Ναι. πρώτα μέλη της κοινότητας Το ξέρω. νέων. Ναι. Wow. Και τα επόμενα χρόνια ερχότανε και Α. ανέβαζαν κάθε χρόνο μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80 μια παράσταση επιθεωρησιακού τύπου, από ό,τι καταλαβαίνω, που σατυρίζαν τους καθηγητές. Αλλά το έκανε ο Λαζόπουλος. Εντάξει, εγώ τώρα λίγο έπεσα από το σύνορα. Λοιπόν, Αλλά εντάξει. Ωραίο. Πολύ, πολύ ωραίο. τώρα, τι Νομίζω, να κάνεις, ο καθένας έχει την πορεία του τώρα, τι να σας πω. Wow. νομίζω τώρα ακόμα χωνεύουμε τα ονόματα που ακούσαμε. Εντάξει, ο Πασχαλίδης δεν θυμάμαι όντως αν ήταν στο επιτυχίο. Αν ήταν. Αλλά Εγώ τώρα ήταν στην κοινότητα. δίσκος, περίμενα να το βρω κι εγώ, γιατί κι εγώ είμαι της Τάταπο. Αλλά τέλος πάντων εκεί μέσα, Παντελάκη, τη Σοφία, μου φαίνεται λεγόταν μια κοπέλα που είχε γράψει κι αυτή. Έχει. Στο καλό δεν έχει, ρε παιδιά. Δεν τον ανεβάσαν. Ο δίσκος υπάρχει. Υπάρχει. Να το ψάξετε. Ένα εσωτερικό. Θα το βρούμε. Πρέπει να το βρούμε αυτό. Ναι. Ναι. Μου το έβγαλε τώρα. Μάλιστα. Θα το κοιτάξουμε και θα μπει κάπου, αν μπορέσουμε να το βρούμε. Ναι. Εννοείται. Ναι. Αυτά που λέτε, γενικά. Τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε ή να κουβεντιάσουμε? Στέλλα. Τον βρήκα Τι το άλλο δίσκο μπορούμε εγώ. να πούμε. Κώστας ο Λιβαδάς, τον ξέρετε τον Κώστα τον Λιβαδά? Ναι, μου το έβγαλε τώρα γι' αυτό το διάβασα. Κώστας Λιβαδάς. Το έγραψε. Ο Κώστας ο Λιβαδάς είναι αυτός που έγραψε τη Σαλιγοπούλου πάρα πολλά κομμάτια. Ναι. Ναι, οκ. Πω. Wow. Τι άλλο, Ναι. να ρωτήσουμε πώς ήταν η ζωή εδώ πέρα στην Κομοτηνή γενικότερα. Εγώ ίσως θέλω να ρωτήσω για τις μεταξύ σχέσεις, πιο συγκεκριμένα, δηλαδή ότι αν υπήρξαν έντονες φιλίες που δημιουργήθηκαν λόγω της κοινότητας ή λόγω της κοινότητας μπορεί να διαλύθηκαν ή ας πούμε το κάτι παραπάνω, δεν ξέρω αν θες να το συμπληρώσεις κάπως. Και εγώ αυτό ήθελα να ρωτήσω, κυρίως για τις σχέσεις που δημιουργήθηκαν μέσα από την κοινότητα. Το κλίμα που δημιουργούταν, αν ας πούμε επέτρεπε σε άτομα να δημιουργήσουν έντονες και σημαντικές σχέσεις. με αυτή την έννοια. Σχέσεις ζωής. Ναι. Φιλίες. Δημιουργούσαμε. Φιλίες και σχέσεις ζωής. Εντάξει, αυτό ισχύει γενικότερα για το Δημοκρατία, δεν μπορώ να πω. Δηλαδή, τώρα εντάξει. Αλλά το γεγονός ότι κάποιος είναι κοινοτικός ήταν κομβικό. Και επίσης ήταν κάτι σαν μεταφυσικό, το οποίο ένωνε γενιές.
Δηλαδή, ανατριχιάζω. Σκεπτόμενο αυτό, ότι αν έλεγα, αν ανακάλυπτα εγώ ότι εγώ γνώριζα κάποιον κοινοτικό παλιότερο ή μελλοντικό, αισθανόμουν ότι είμαστε το ίδιο φαν. Ναι, να πω κάτι κι εγώ το νιώθω. Και εσύ το αισθάνεσαι αυτό, Αντώνη. Ναι, Ένας ξεχωριστός πλανήτης ανθρώπων που συνυπήρξαμε σε έναν, στον ίδιο χώρο βεβαίως, αλλά σε διαφορετικό χρόνο, στον ίδιο οργανισμό, που δημιουργεί μια αίσθηση συγγένειας στην ουσία. Μια οικειότητα παράξενη. Το πυρήνα αυτού του οργανισμού. Όπως είναι δηλαδή ο σκοπός και ο στόχος μιας επιχείρησης που λένε στα marketing και στα αυτά. Και η κοινότητα νέων έχει μια φιλοσοφία. Δεν έχει γραφτεί σε Ευαγγέλιο, δεν έχει γραφτεί σε ένα θεωρητικό βιβλίο. Είναι γραμμένη σε αυτό. Και παραμένει μέσα σε αυτό αιώνια. Τουλάχιστον στο σύντομο χρονικό διάστημα που βρισκόμαστε εμείς σε αυτό τον τόπο, τέλος πάντων, σε αυτόν τον πλανήτη. Έτσι, τέλος πάντων, αυτή η αίσθηση μου δίνεται και όντως υπάρχουν κάποιες σχέσεις αγάπης και αλληλοεκτίμησης που παραμένουν σταθερές. Τώρα σας μιλάω, ας πούμε, σας μίλησα προηγουμένως για άτομα που εκτιμώ βαθύτατα, με τους οποίους, για παράδειγμα, πριν 2 εβδομάδες, ξέρω εγώ είχα διαφωνία στο Facebook, με έναν φίλο κοινοτικό. Σκοτωθήκαμε θεωρητικά. Είχαμε μια έντονη διαφωνία. Αλλά γενικότερα, εντάξει, δεν είναι. Μόνο που δεν έχουμε σχέση αίματος. Είναι μέσα στην ψυχή μου αυτή, είναι μέσα στην καρδιά μου. Ειλικρινά αυτό εγώ αισθάνομαι. Και το ίδιο εισπράττω και από όλους τους υπόλοιπους. Αυτό. Δηλαδή, όταν μιλάω με εσάς, εγώ θα μπορούσα να κάνω τώρα, σκέφτομαι ότι είναι εκ των πραγμάτων, αν βρισκόμασταν εμείς στον ίδιο χωροχρόνο τέλος πάντων, ήταν δεδομένο ότι θα κάναμε την πρώτη συνέλευση σε 3-4 μέρες και θα αποφασίζαμε ποια εκδήλωση θα ανεβάσουμε. Εντάξει, η παρουσία εκεί. Είμαστε κάτι φαντάσματα, το οποίο υπάρχουμε μέσα στον χώρο. Σίγουρα. Έτσι που στον ύπνο μας βλέπουμε την Κομοτηνή κατά καιρούς. Όμορφο. Έτσι και ξυπνάμε το πρωί και συνειδητοποιούμε ότι είμαστε αλλού. Αυτό. Πολύ όμορφο συναίσθημα, θα έλεγες και εσύ. Δεν είναι κάτι, ας πούμε, bittersweet που λέμε. Το νιώθεις σε κάτι καθαρά όμορφο. Ναι. Σαφώς είναι όμορφο συναίσθημα. Είναι όπως το αίσθημα του ανήκειν, που έχουμε οι περισσότεροι. Εντάξει, υπάρχει αυτό. Δεν είναι, ανήκουμε στην κοινότητα. Ναι. Άλλο της καρδιάς μας, ή έχει μείνει εκεί, ή έχουμε πάρει μαζί από εκεί, τις καρδιές των άλλων. Η επόμενη μου ερώτηση θα ήταν για το, ας πούμε, προσωπικά εσύ πώς το βίωσες, αλλά το απάντησες ήδη. Αυτές οι σχέσεις είναι, ας πούμε, πιστεύεις ότι βοηθούσαν ή δυσκόλευαν τις διαδικασίες του πιο επίσημου, ας πούμε, εισαγωγικά, των συνελεύσεων? Δηλαδή, ποια ήταν η διαδικασία των συνελεύσεων και τι ακολουθούτανε? Ωραία, θα μου γελάσω, οπότε καταλαβαίνω. Αν δεν ακούσω για τσακωμούς, εγώ δεν φεύγω. Οι συνελεύσεις, παιδιά, ήταν όπως κάθε δημοκρατική διαδικασία. Σοβαρότατα, ο καθένας έπαιρνε με τη σειρά του το λόγο, έκανε την εισήγησή του, οι υπόλοιποι ακούγανε, τοποθετούνταν. Είμαστε σίγουροι. Δεν είναι Δεν είχαμε κάτι διαφορετικό, ότι πηγαίναμε αγκαλιασμένοι. Να ρωτήσω κάτι. Γεια. Έχουμε και ένα συντονίστρια λογοτεχνικού. Ναι, και ραδιοφωνικό είμαι, τέλος πάντων. Κάνατε συνελεύσεις βάσει μόνο τα τμήματα, οι συντονιστές, ή κάνατε και γενικότερα?
όλη η κοινότητα γινόντουσαν οι συνελεύσεις? Όλοι. Κάθε πότε? Κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή. Σταθερό. Κάτσε, σας έχασα. Ωραία. Τώρα Επανήλθαμε. Είμαστε εδώ. Μπροστά εγώ πίσω. ναι. Λοιπόν, Περίμενε κάτω στο πάτο, μωρέ. Πιάνουμε το... Δεν μπορώ, όχι δεν γίνεται. ένα κάτω μπροστά, όλος πίσω και το φορέσαι. Ναι, χωράμε κάτω από το κονούλο. Τέτοιο σταυροπόδι δεν έχει ξαναυπάρξει στον πλανήτη. Ωραία, γιατί και εμείς έχουμε χάσει την επαφή με τα άλλα τμήματα και επίσης συνελεύσεις, άμα κάναμε συνέλευση, φέτος δεν έχουμε κάνει καθόλου όλη η κοινότητα. Πέρσι κάναμε μία και δεν ήταν για καλό λόγο και πλέον οι συνελεύσεις γίνονται μόνο με τους συντονιστές. Ναι. Είμαστε 2 άτομα το πολύ από το κάθε τμήμα, 1 άτομο από το κάθε τμήμα και το Όχι ρε παιδιά, ανοιχτές ήταν οι συνελεύσεις. Αλλά εντάξει, κάντε την και την ερώτηση σε κάποιους άλλους, γιατί μπορεί εμένα η μνήμη μου να με απατά. Αλλά ήταν ανοιχτές και ξεκάθαρα. Και το κάθε τμήμα, εντάξει, μπορεί ο συντονιστής να ενημερώνει, σε παρόντα χρόνο μιλάω, λοιπόν να ενημερώνει για το τι κάνει το κάθε τμήμα. Εγώ μαζευτήκα μετά μέρα, έχουμε αποφασίσει την τάδε εκδήλωση, τα τάδε τραγούδια περίπου, τώρα δεν θυμάμαι αν ήταν έτσι κιόλας. Ή έχουμε σκοτωθεί μεταξύ μας γιατί οι μεν θέλουν να κάνουμε καριωτάκι και οι 10 καβάφοι. Και οι μεν θέλουν να κάνουν παρουσίαση της φοιτητικής συλλογής του Καρβέλα. Ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Γενικά υπήρχε μια μεσοδημοκρατική διαδικασία. Εντάξει, δεν υπήρχαν κλειστές τέτοιες διαδικασίες, ας πούμε, που δεν μπορούσα να πάω εγώ αν δεν ήμουν εκλεγμένος. Και σε εμάς επιτρέπεται προφανώς, εντάξει, δεν απαγορεύεται εισαγωγικά, αλλά είναι περίεργο αν έρθει κάποιος, δηλαδή θα τον κοιτάξουν λίγο στραβά. Ναι. Όχι, δεν λέω για άτομα συγκεκριμένα, απλά λέω ότι δεν είναι σύνηθες, δεν είναι κάτι συνηθισμένο που Δεν είναι συμβαίνει. κάτι που το ενθαρρύνει, ας πούμε, κάποιος. Είναι κάτι τυχαίο πολύ. Πρέπει να το αλλάξετε. Ναι, Πρέπει να το αλλάξετε αυτό. Δηλαδή, η καθολική συμμετοχή των μελών είναι καλή σαν ιστορία. Καταρχάς, Και- έχεις πολλές απόψεις από όλους. Και βάσει απόψεων και όσον αφορά το να νιώθει ο άλλος ότι είναι ένα μέρος μιας κοινότητας. Δηλαδή, Οικειοτικά. ναι, ότι ας πούμε, ότι η γνώμη μου μετράει. Ότι είμαι εδώ και κάπως, ας πούμε, υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που θα με ακούσουν, υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που θα νοιαστούν να ακούσουν τη δικιά μου την άποψη. Μα ούτως ή άλλως, ρε παιδιά, Και πάνω απ' όλα κοινωνικοποίηση. από τη στιγμή κάνεις εκλογές, εντάξει, βγάζεις 10 ΔΣ. Αυτό το ΔΣ θα πρέπει να παρακολουθήσεις τι συζητάει. Δηλαδή, είναι το ΔΣ, είναι υπεύθυνο των τμήματων και από εκεί και πέρα, ο άλλος από τη στιγμή που δείχνει ενδιαφέρον να παρακολουθήσει τι κάνουν τα υπόλοιπα τμήματα, είναι θετικό. Ή θα μπορεί να το ανατεθεί και κάποια εργασία χωρίς να είναι εκλεγμένος. Τι θα κάνουμε δηλαδή. Ναι. Εντάξει. Είναι όπως το χαμαλίκι που είπαμε πριν. Είπες, Όπως το χαμαλίκι όπως που το λέμε. χαμαλίκι, ναι, όπως το χαμαλίκι, βέβαια. Όχι, δεν μου φαίνεται σωστό αυτό το πράγμα. Ναι. Έτσι. Τι άλλα? Εγώ θέλω να ρωτήσω για τις Αλκιονίδες, αφού πιάσαμε γενικά τον τρόπο λειτουργίας της κοινότητας και αυτά. Νομίζω πιο παλιά δεν γινόντουσαν Μάιο οι Αλκιονίδες. Τώρα δεν ξέρω αν ήταν όταν ήσουν εσείς στην κοινότητα, αν γινόντουσαν Μάιο ή όχι. Αλλά γενικά... Εσείς μου φαίνεται ότι είχαμε μία τον Οκτώβρη. Το welcome. Το welcome, Δεν μπορώ. όταν υποδέχονταν τους νέους φοιτητές. Δεν θυμάμαι. Τώρα δηλαδή πρέπει να βρω, δεν έχω και άμεσα στις αφήσεις για να δω. Δεν πειράζει. Αλλά έστω για το πώς γινόταν πάνω κάτω το φεστιβάλ, τι περίπου θα περιείχε, αν θυμάσαι οτιδήποτε για τις Αλκιονίδες. Η Ανδριοπούλου, ας πούμε, εδώ είναι θεατρική ομάδα, ρε παιδί μου. Ξέρω εγώ. Α, εδώ είναι πλατεία Κομοτηνής.
αυτή στη Σicilία που σας είπα ότι ήταν ο Μπαρίς και φοράω ένα μπόχο. Τέλειο. Είδωλο. Ροξαριλίκια. Ναι, τελείως. Εδώ ήταν... Είχα τραγουδήσει το καλή τύχη μάγκες του Σιδηρόπουλου. Είχε παρεξηγηθεί και ένας αστυνομικός γιατί μου ζήτησε τα ρέστα. Άμα. Δηλαδή. Τι πράγμα? Δηλαδή, λέω. Τι λέει, γιατί όταν έκανε, λέει, τον μπάτσο, βλέπεις, πέρασε μονάχα η κοροϊδία και τώρα η χείρα του με 2 ορφανά έκανες έτσι. Τι έκανες έτσι? Ωραία. Καταλαβαίνεις. Να πάνε στη δίσκη από το Σιδηρόπουλο τώρα. Λοιπόν, ναι, όχι. Κοινότητα νέων. Wow. Αφήσα. 31 Μαΐου 2002. Μικρές καθημερινές ιστορίες. Κοινότητα νέων. Θεατρικό τμήμα. Ούτε είχαμε γεννηθεί. Τώρα, πιθανότατα. Τι είπατε? Ούτε είχαμε γεννηθεί. 4 χρόνια μετά γεννήθηκα εγώ. 4 μήνες μετά γεννήθηκα εγώ. Τι κρίμα, έπρεπε να κάνουμε και βρεφικό. Λοιπόν, εντάξει, τέλος πάντων, δεν βρίσκω παιδιά. Πάντως το Μάιο παρουσιάζει. Όλο αυτό το υλικό που έχεις, έχει μείνει κάποιο αντίγραφο στην κοινότητα? Άμα ψάξουμε μπορούμε να βρούμε κάποιο αντίγραφο. Κοιτάξτε, όταν ήρθαμε εμείς φέρανε, ρε παιδί μου, τα παιδιά. Τέλειο. Και έγινε και κάποια τέτοια. Κάτι βρήκαμε. Βρήκαμε αφήσεις εμείς πολλές. Βρήκαμε αφήσεις, ναι. Θα σας πεις για τις φωτογραφίες εσύ ρωτάς? Ναι, και για φωτογραφίες τα θέλαμε, δηλαδή, για να βάλουμε και στο χώρο, γιατί είδαμε και στην ομάδα στην ομάδα στο Facebook ότι έχει φωτογραφίες και θα θέλαμε να ξέρουμε αν υπάρχουν και άλλες γενικά, ή αν μπορούμε να ζητήσουμε από κάποιον. Ναι, αν μπορούμε όντως να ζητήσουμε, δηλαδή, ή ας πούμε να στείλουμε σε κάποιον προσωπικά, ή ας πούμε αν μπορείς εσύ να μας στείλεις, ή αν στο Facebook ανεβάσουμε κάποιο request, αν θα μας απαντήσει κάποιος. Δηλαδή εδώ βλέπω κάτι φωτογραφίες που είμαι μόνο εγώ. Τέλεια. Και αυτές, καλό Όχι, έχεις κοιτάξει διάφορα άλλα. Τώρα εδώ βλέπω, ας πούμε, μία, τα Ελευθέρια Θράκης. Παίζαμε και στα Ελευθέρια. Κάθε φορά. Σαν προχθές. Τότε μπορεί να τα μπερδεύω τώρα. Εδώ είναι η πρώτη εκδήλωση που καλέσαμε τους κοινοτικούς τους παλιούς. Είναι εντάξει, εμείς τους καλέσαμε πρώτη φορά και είναι Νίκος Εργελίδης και ο Άρης Καρκασίδης από εδώ. Βλέπετε, 800 κιθαρίστες, κλασική κοινότητα νέων. Πότε ήταν αυτή στην κοινότητα περίπου? Αυτή 2006-2007. Ωραία. Εντάξει. Αυτά. Τώρα τι να σας πω, θέλετε να τις σκανάρω με κάποιο τρόπο ή να τις φωτογραφίσω? Καλά, δεν θέλουμε κιόλας να σε βάζουμε σε δύσκολη κατάσταση, δηλαδή ας πούμε να σε βγάζουμε από τη βόλεψή σου. Μέχρι την Τρίτη είναι αυτό? Όχι καλά, όχι. Γενικά για να έχουμε υλικό, όχι, δεν έχουμε κάποιο deadline, απλά... Ναι, όχι για τώρα, δηλαδή... Για να υπάρχουν αυτά που κάνατε όλοι σαν... Ναι, να υπάρχει ας πούμε κάποιο... Οι συναυλίες... Memorial. Ναι, οι συναυλίες σε DVD, δεν ξέρω. Φτιάξτε για μια πλάκα. Όχι. Φωτογραφία. Λοιπόν, εντάξει. Να μείνει το παρελθόν. Κάτι θα κάνουμε. Το Stork το ξέρετε εσείς? Άσχετο. Ποιο? Το Stork. Stork. Ένα παλιό σκυλάδικο που είχε η Κομοτηνή, στο οποίο μέσα πρέπει να έχει γυριστεί και η ταινία Όλα είναι δρόμος. Δεν ξέρετε αυτή την ταινία? Νομίζω θα παίξει τώρα. Ναι, θα παίξει τώρα για τις Αλκιονίδες. Ή αρίχτω... Θα παίξει Αλκιονίδες αυτή η ταινία, θα την παίξει στο κινηματογραφικό. Ναι. Ορίστε φωτογραφία από το Stork. Κοινότητα νέων. Πού ήταν αυτό? Έχουμε πάει εκεί. Είναι το μαζί το συγκεκριμένο που κρεμίσει τις τουαλέτες ο άλλος. Ωραία. Wow.
Και είχαμε πάει Πες να μην το ξέρουν για να το βάλουν στις στις κοπέλες και με σανδάλια οι υπόλοιποι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Τι άλλο λέγαμε και έφυγα εκτός θέματος, έχω διάσπαση προσοχής. Κι εμείς. Όλοι μαζί να. Ωραία, γι' αυτό είμαστε στην κοινότητα νέων. Ναι. Αυτό μας ενώνει. Είμαστε σύλλογος. Δέπη. Λοιπόν, πια... Πόσες συναυλίες περίπου έκανε το μουσικό παλιά, ήταν πιο εύκολο να κάνουν live, τα παιδιά κάνουν συνέχεια. Εμείς κάνουμε 2 φέτος, δηλαδή. Όπου είχε, ακούστε μας, όποτε είχαμε εμείς, όποτε είχε ο Δήμος Κομοτηνής εκδηλώσεις, χωνόμαστε. Είτε απευθύνονταν σε εμάς αυτοί, είτε πηγαίναμε και, δηλαδή ο πρόεδρος, και τώρα που είστε εσείς, θα πηγαίνει στο Δήμο Κομοτηνής, θα συναντάει ποιος είναι αντιδήμαρχος πολιτισμού, θα συζητάει το πλάνο που έχει ο δήμαρχος, αντιδήμαρχος κτλ. Και θα μπαίνετε στις εκδηλώσεις του Δήμου. Πρέπει να τους γνωρίσετε αυτούς τους ανθρώπους. Πρέπει να γίνεται. Για να υπάρχει και μία σύνδεση της κοινότητας με την τοπική κοινωνία. Ναι. Και προβολή της κοινότητας. Που λέγαμε. Και προβολή της κοινότητας. Επίσης, είχαμε κάνει συναυλίες στην Ξάνθη. Είχαμε πάει δηλαδή. Οι Ακίτες ήταν, ξέρω εγώ, τότε ήταν κανονικοί άνθρωποι αυτοί. Λοιπόν, οι οποίοι μας κάλεσαν, ως φοιτητικός σύλλογος, κάλεσε την κοινότητα και έκανε συναυλία σε ένα αμφιθέατρο εκεί. Ωραία, μπράβο. Τέλειο. Είχε βάλει η κοινότητα και λεωφορείο και πήγαμε, δώσαμε 500 δραχμές. Η κοινότητα όλα 500 δραχμές. Και μετά μας έμειναν μόνο 250 δραχμές για να μπορέσουμε να πάρουμε μέχρι να αρχίσει η συναυλία από ένα τυλιχτό με τσουτσουκάκι μέσα. Μοιραστήκαμε με το φίλο μου που είχε πάει εκεί. Ήταν η πρώτη συναυλία ως μη κοινοτικός. Ναι. Τέλος πάντων. Αλλά υπήρχε αυτό το αίσθημα ότι σας ζητάγανε γενικά από την κοινότητα να συμμετέχει σε δράσεις και η κοινότητα χωνότανε σε πράγματα και υπήρχε κοινωνία. Αλλά είχαμε και εμείς επαφή. Δηλαδή με τη Σοφία τη Μενεσελίδου που ήταν παλιά στην κοινότητα ως 15χρονο, 16χρονο, υπήρχε επαφή. Γενικότερα είχαμε επαφή. Και στο πανεπιστήμιο, ρε παιδί μου, κάποια φάση εμείς παίξαμε όταν υπήρξα πρόεδρος του Συλλόγου Φοιτητών ΤΕΦΑ εγώ, ήρθε η κοινότητα νέων και έπαιξε στην υποδοχή πρωτοετών. Ορίστε. Δηλαδή, υποδοχή πρωτοετών και παρουσίαση του προγράμματος της σχολής, πήγε η κοινότητα νέων και λέει «Γεια σας, ξέρω εγώ, η κοινότητα νέων, τραγούδια». Τύρι, άμα ήταν κανένας μουσικός εκεί πέρα θα τον αρπάζαμε. Τι θα κάναμε, να τον αφήναμε. Ναι, εννοείται. Η κοινοτική μουσική πάλι ερχόταν μέσα από μαγαζιά. Πήγαινε σε ένα μπαράκι, έπαιζες, τραγουδούσες, αν ήσουν πιο ξεψαρωμένος εσύ. Εάν ερχόταν κανένας που παίζει κιθάρα, τον έπαιρνες, τον βουτούσε στην κοινότητα νέων. Δηλαδή ο Γιάννης ο Κεφάλας, ο Βασίλης ο Προδρόμου, ο Κούτσικας αυτοί που ήταν γενιές επόμενες από μένα. Όπως παίζουν τα παιδιά στο 8. Εντάξει. Οι γενικότεροι κοινοτικοί που πηγαίνανε σε μαγαζιά, έρχονταν στα μαγαζιά που τραγουδούσαν κάποιοι άλλοι κοινοτικοί, έπεφτε και ένα τζαμάρισμα λίγο σχετικό. Ωραία. Ή ανέβαινε ο Κουκαλιώτης πάνω και έλεγε «Τώρα θα απαγγείλουμε ποίηση». Και άρχισε λέει τα κεριά, ξέρω εγώ, του Καβάφη. Ωραία. Το μαγαζί που τραγουδούσαμε. Τέλειο. Ναι. Φασέι ήμασταν. Το καλύτερο του. Αλλά τις φτιάχναμε εμείς τις φάσεις. Έτσι.
Προφανώς. Αυτά. Έχεις να πεις κάτι? Ωραίο. Εγώ Κάτι άλλο νομίζω θέλετε? Δεν έχω κάποια ερώτηση. Κι εγώ καλύφθηκα, να πω την αλήθεια. Και εγώ έτσι νομίζω, γιατί πήγε και η συζήτηση εύκολα. Οπότε ερωτήσεις που μπορεί να είχαμε απαντήθηκαν από μόνες τους, Ναι. χωρίς να χρειαστεί να τις ρωτήσουμε. Να δω πώς θα κάνετε κοπτοραπτική από όλο αυτό το πράγμα. Θα τα καταφέρουμε. Όχι Όλα τα καταφέρνουμε. Γεια. Ναι. Έχει τόσα άσχετα κουτσομπολιά ενδιάμεσα που δεν μπορείς να βάλεις άκρη. Κανένα άλλο κουτσομπολιό. Δεν κρατήθηκε. Δεν κρατήθηκα καθόλου. Δεν κρατήθηκα. Γιατί πράγμα θες τώρα δηλαδή? Ό,τι έχεις να πεις. Το αγαπημένο σου. Αυτό που θυμάσαι και λες ναι. Πήγα φοιτητής και το έζησα και μπράβο μου που το έζησα. Όλο το project ήταν ένα πράγμα που αισθάνομαι πολύ χαρούμενος που το ζήσα. Όλη η ιστορία. Δηλαδή τώρα από τον αέρα που αναπνέεις την ώρα που ξυπνάς, κάθε στιγμή δεν υπάρχει, παιδιά, όλο 4-5 χρόνια κάθεσα εκεί πέρα, δεν υπάρχει στιγμή που να την μετανιώνω. Και αισθάνομαι ότι για τους άλλους δεν ήρθαν εκεί και σπουδάσαν αλλού και δεν είναι κατάρα. Συμφωνώ, αλλά πολύ διπλωματική απάντηση. Όντως πολύ διπλωματική. Πολύ διπλωματική απάντηση που λες. Δεν είχα να κρύψω κάτι ρε, εσείς, τι άλλο, τι να σας πω. Καλά. Ήταν υπέροχο. Το άλλο, να σας πω το άλλο, για τη μουσική που λέγατε ρε παιδί μου, που λέτε ότι είναι πολλοί τραγουδιστές και τα λοιπά. Εμείς δεν περιμέναμε την κοινότητα νέων να πάμε να τραγουδήσουμε, εντάξει. Εννοείται ότι όσοι ήμασταν επαγγελματίες τραγουδιστές έξω ή είχαμε live, λέγαμε θα τραγουδήσει ο καθένας από 1 ή 2 τραγούδια, τελείων. Ναι. Δεν υπήρχαν τιβιλίκια εκεί πέρα. Εντάξει. Και είχαμε και το για θέλαμε πάνω κάτω. Υπάρχει μια συναυλία την οποία δεν ξέρω αν την... στη συνάντηση κοινότητας, στη συναυλία αυτή ήταν που μας παίρνουν συνέντευξη πριν τη συναυλία, το θυμάστε? Από τα περσινά τα βίντεο που παρουσιάσαμε. Εγώ νομίζω δεν είδα πολύ. Είναι τη συναυλία. Υπάρχει μια συναυλία που κατέβηκα με ραπέλ. Σε πώς κατεβαίνουν οι ορειβάτες. Υπάρχουν 2 συναυλίες όπου και σε αυτή τη συναυλία μπήκε ο άλλος με τη τζόπερ του μέσα. Υπάρχει και άλλη συναυλία που έχει κατέβει και ο άλλος πάλι έχει μπήκε με τη τζόπερ μέσα πάλι. Δεν του φτάσει μία. Είχε ένα 125 κιλικά, ήταν ένα παπάκι. Αλλά κάναμε και κάτι τέτοιες ποζέριες, δεν μπορώ να πω. Με σομπρέρο, ας πούμε, τις Ποπάλε. Τέλειο. Ναι, ήμασταν Ρίκι Μάρτιν από τα Lidl. Το Ρίκι Μάρτιν θα πεις. Αν δεν βρούμε τα βίντεο στο αρχείο της κοινότητας, θα τα ζητήσουμε. Ναι. Ρε, αυτή τη συναυλία δεν ξέρω, ο Βαμβακάς πρέπει να την έχει. Do you know Βαμβακάς? Do we know? Do we know? We do. We do? We do. We do. Okay. Όχι. No. Για τσέκαρε μήπως είναι από το βαρός στο ίντερνετ. Όχι, εγώ έχω. Από εμένα έχω. No. Έλα, κάτι εξωγήινοι ακούγονται. Έλα, ακούστε. Εντάξει. We know Βαμβακάς. Οκ. Δείτε εσείς μήπως τα έχει ο Μάκης. Δηλαδή, του είπα να μου τις ψηφιοποιήσει να τη στείλει εδώ κάτω. Αλλά δεν. Τώρα. Βασικά, Έφτιαξα εσείς και ένα κανάλι στο YouTube που γράφει κοινότητα νέων και δεν θυμάμαι αν έστειλα και τους κωδικούς στο Βαμβακά για να το κάνει, για να ανεβάσει. Υπάρχει δηλαδή και σκεφτόμουν να διαλέξω, να μαζέψω δικά σας σκόρπια βίντεο και να τα κατεβάσω στο PC και να τα ανεβάσω στο YouTube, εκεί να είναι ψιλομαζεμένα όλα τα παλιά, από παλιές συναυλίες δικές μας με δικές σας συναυλίες μαζί. Ωραία.
Έχουμε κάνει και εμείς τώρα ένα κανάλι στο YouTube. Δηλαδή και εμείς εκεί θέλουμε να ανεβάσουμε τις συνεντεύξεις που κάνουμε τώρα. Να γίνει collab τώρα. Ναι, αν γίνεται δηλαδή κάπως τα βάλουμε μαζί, δεν ξέρω. Ναι, ωραίο project. Εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστούμε. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό Πες για την πάνω κάτω. Εγώ αυτό που θέλω να πω πάντως για τον Βαμβακά είναι ότι εγώ τον θυμάμαι από πέρυσι που ήσασταν όλοι στο reunion. Αλλά αλλιώς νομίζω ότι κάποια επαφή δεν υπάρχει τώρα. Ναι, εμείς δεν μπορούμε να ζητήσουμε κάπως Αυτό. κάτι. Αν δεν ξέρω, μπορεί να μας δώσει άνθρωπο. Κοίτα, στα Facebook και σε αυτά υπάρχουν. Υπάρχει, έχει προφίλ, ρε. Ωραία. Ο Μάκης. Το ψάξουμε. Βρες τον Μάκης Βαμβακάς. Να ξέρω να κάνω στο Facebook. Οκ. Δεν βρούμε κανέναν άσχετο. Αλλιώς, άκου τώρα, εγώ θα τον ρωτήσω. Ο Μάκη, θέλω να σε ρωτήσουν κάποια πράγματα, τα παιδιά και τα λοιπά. Ωραία. Ωραία. Οκ. Αυτό. Όπω τι πάθατε ρε παιδιά, πρέπει να σας βάζουμε να κάνετε Facebook να πούμε. Εγώ έχω για τον μπαμπά μου. Εγώ έχω μπαμπά. Α, ίδια το μπαμπά σου. Εγώ για το marketplace. Α, για το marketplace, ναι, καλό. Ο καθένας άλλα. Εγώ επειδή είμαι γέρος. Αισθάνομαι σαν να λέμε ότι εμείς έχουμε μαγνητικό τηλέφωνο. Το ξέρετε τι είναι το μαγνητικό τηλέφωνο? Όχι. Όχι. Το τηλέφωνο παλιά, για να λειτουργήσει, δεν ήταν έτσι. Α, αυτό είναι που γυρνάει. Είναι αυτό που γυρίζει και παίρνει τα νουμεράκια με αυτόν τον τρόπο και σηκώνει. Ναι. Ναι. Ξέρουμε Υπάρχει λίγο. κάτι χειρότερα που το γύρισε σε μια μανιβέλα για να φορτίσει και να στείλει το σήμα στην άλλη συσκευή. God. Και έκανε... Είναι σαν κάτι κινέζικους φακούς που έχει που το κάνουν έτσι. Ναι. Γυρίζει σε ανάβη. Το πουλάνε... Μαρτύριο. Πάλι το ίδιο. Εντάξει. Οκ. Αυτά. Τέλεια. Αυτά. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Αλήθεια όμως. Υπερβολικά πολύ. Είστε καλά. Τι σοου δώσαμε ρε. Λοιπόν. Έγινε. Τέλεια. Λοιπόν, στο επανειδήν, θα έχουμε κάποια πρόσβαση σε αυτή την εκδήλωση? Ψηφιακά μιλώντας. Ναι, θα στείλουμε Πώς θες τώρα? Σίγουρα Θα μας στείλεις εσύ? Ναι, σίγουρα για τις συνεντεύξεις που θα ανέβουν θα στείλουμε το link. Ναι. Για να μπείτε να τις παρακολουθήσετε. Αυτό. Ναι, Ωραία, γενικά, κοιτάξτε τώρα, δεν ξέρω τι δυνατότητες υπάρχουν. Αν υπάρχει δυνατότητα απευθείας live. μετάδοσης των εκδηλώσεων που θα κάνετε. Ας πούμε τη συναυλία ή τα υπόλοιπα. Ναι, ολόκληρο Ναι, Instagram. τη συναυλία ή κάτι τέτοιο. Ναι. Του κάνουμε ένα μοίρασμα στα δικά μας τα κανάλια. Ναι. Που προβόμαστε εκεί. Ωραία. Και εντάξει, ξέρω εγώ, όποιος boomer θέλει να μπει να το δει. Ωραία, θα το κοιτάξουμε αν είναι γιατί... μακάρι δηλαδή να γίνει. Θα το δούμε και λογικά αύριο, γιατί και εμείς κρατήσαμε την Κυριακή για γενικές συνελεύσεις. Άλλο άτομο, εσείς έχετε μιλήσει με καλό φόνο Χάρη? Όχι. Όχι. Έχουμε Λοιπόν, μιλήσει μόνο... Πάνος Μουχερός. Ωραία. Ωραία. Μια περίπτωση show είναι και αυτός. Ωραία, καλό αυτό. Το οποίος έχει κάτι σημαντικό ο Χάρης. Ο Χάρης ήταν αριστερός με δεξιά σκέψη, οπότε έγινε ένα boom, ας πούμε, στο θέμα των χορηγιών, παιδιά, στην κοινότητα. Είναι χαμός. Wow, οκ.
Πολύ Η ενδιαφέρον. κοινότητα τότε έβγαλε με το χάρι μπροστά στο marketing, αυτός που έβγαλε την ειδικότητα management του ΤΕΦΑ και έχει κάνει μια καριέρα σχετική στο management παγκόσμια, όχι εδώ. Συμμετοχή σε Ολυμπιακούς Αγώνες, Αυστραλία, Ελλάδα, Σότσι και τέτοια και σε εκτροπής πάλι Ηνωμένων Πολιτειών και τέτοια ο Χάρης. Ωραία. Και πολλά τέτοια. Αυτό συνθέθηκε με το περιοδικό Σύνορα πολύ. Εντάξει. Και για το θέατρο βέβαια τη Μυρσίνη. Ναι, έχουμε πάρει από τη Μυρσίνη και από το Γιώργο το Λαγκουρέτο συνέντευξη. Αυτές είναι οι άλλες δύο που κάνουμε. Οκ, ο Λαγκουρέτος είναι πιο αρχαίος από μένα. Ναι, ήταν η δόξα της κοινότητας πριν από εμάς, ο Λαγκουρέτος. Ότι είχε ένα πικ καλό. Μετά είχε μια κάμψη. Αν πήγα εγώ στο μουσικό. Πάω στο μουσικό, μένω μέσα και είναι ο Σικάς να τραγουδάει, Άγης Πετάλας κιθάρα, Σκοπετέας πιάνο. Λοιπόν, τέλος πάντων το σχήμα εκεί και πάμε εγώ και η Τάνια Ζαρκαδούλα. Τραγουδάει υπέροχα η Τάνια, φοβερή. Ήμασταν ντουέτο για 2 χρόνια, 3. 2 χρόνια ή 3, ναι. Και πήγαμε εκεί και λέω, γεια σας, τι ήρθατε εδώ? Όχι, δεν ήταν, εγώ ήμουνα μόνο. Ήρθαμε για να συμμετέχουμε στο μουσικό. Έχουμε κλείσει σχήμα, λέει ο τέτοιος, Σκοπετέας. Ούτε παίρνα αύριο μεθαύριο, ούτε παίρνα σε 1 μήνα, ούτε έλα ή κάνα τηλέφωνο ρε μεγάλε να σε έχουμε. Έχουμε κλείσει σχήμα. Στο μουσικό. Οπότε πήγα στο θεατρικό. Την πρώτη χρονιά. Εντάξει. Άρα από τη δεύτερη χρονιά ήσουν στο μουσικό. Στη δεύτερη χρονιά, ναι. Στην πρώτη χρονιά ήμασταν το θεατρικό, στο οποίο ξεκινήσαμε πρώτα του Σαχαρνής του Αριστοφάνη. Το μουσικό βεβαίως δεν υπήρχε περίπτωση να συνεργαστεί με το θεατρικό. Δεν μπαίναν σε αυτή τη διαδικασία τότε. Αργότερα όμως εμείς το κάναμε. Ωραία. Πολύ ωραία. Σας είπα ότι κάναμε την εκδήλωση για τον Ξυλούρη. Είναι 3 τμήματα εκεί μπλεγμένα. Ναι. Αυτή την εκδήλωση, δεν είναι 1. Η Λοιπόν, εκδήλωση για τον Ξυλούρη γιατί είχε γίνει? έχεις με την κοινότητα, αλλά εντάξει. Και την πρώτη εκδήλωση που κάναμε, παιδί μου, ήταν Μπρέχτ που κατεβήκαμε στο ΠΑΠΗ, στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, για την ΑΙΕΣΕΚ, που είναι κάτι φεντεραλιστές. Οι ΑΙΕΣΕΚ. Οι φεντεραλιστές ήταν τότε, εκείνη την εποχή, μόδα. Θα τους ψάξετε τι είναι φεντεραλισμός. Λοιπόν, είναι κάτι σαν hipsters που θέλουν όλοι να είναι αγαπημένοι. Η Ευρώπη μας, η πατρίδα μας. Αυτά. Έγινε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αλήθεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Τα λέμε, παιδιά, πάμε για ποτά στην πλατεία. Γεια σας. Όποτε έρθεις, στείλε μήνυμα. Ναι, θα είμαστε εδώ. Ναι, θα είμαστε εδώ βασικά. Εντάξει, εσείς, έγινε. Και όταν έρθεις δεν θα έχουμε κλείσει σχήμα, οπότε μην αγχώνεσαι. Οπότε πρόσδεκτος. Εντάξει, να τζαμάρουμε. Όπως κάναμε τελευταία, όπως κάναμε την άλλη φορά, ήταν υπέροχα. Μ' άρεσε πολύ. Εντάξει, έγινε. Λοιπόν, εσείς κλείνετε, όχι εγώ. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και πάλι. Και ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και... Καλά. Αν θέλετε τίποτα άλλες πληροφορίες έτσι για άτομα, και η Έφη μου... Η Έφη Μουγκαράκη. Μουγκαράκη, δεν ακούστηκε. Εντάξει. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το φορτισμένο πρόσωπο, έτσι, πολύ ωραία, και ήμασταν στο θεατρικό μαζί. Δεν θυμάμαι αν ήταν στο λογοτεχνικό. Έχει βγάλει και μία ποιητική συλλογή κιόλας. Πολύ ενδιαφέρον. Οκ, θα το ψάξουμε. Ωραία.